η άμυνα του Πας που δεν απομάκρυνε την μπάλα. Να τη βγάλει με πάσες από την περιοχή. Το λάθος έγινε, ο Ιμπαγάσα γυρίζει στον Αμπτούν και αυτός κάνει το 2-0. Σε ένα κομμάτι του αγώνα όπου ο Πας είχε ανέβει αρκετά μέτρα στο γήπεδο και προσπαθούσε να απειλήσει. Δεν τα κατάφερε στις δύο ευκαιρίες που δημιούργησε. Ο Ιμπαγάσα πανέξυπνα γυρίζει στον Αμπτούν και αυτός εκτελεί για το 2-0. Ξανά το τέταρτο. Η άμυνα του Πας που δεν απομάκρυνε την μπάλα. Να τη βγάλει με πάσες από την περιοχή. Το λάθος έγινε, ο Ιμπαγάσα γυρίζει στον Αμπτούν και αυτός κάνει το 2-0. Σε ένα κομμάτι του αγώνα όπου ο Πας είχε ανέβει αρκετά μέτρα στο γήπεδο και προσπαθούσε να απειλήσει. Δεν τα κατάφερε στις δύο ευκαιρίες που δημιούργησε. Ο Ιμπαγάσα πανέξυπνα γυρίζει στον Αμπτούν και αυτός εκτελεί για το 2-0. Ξανά το τέταρτο γκολ του